Πάμε. Κορίτσια, εγώ θα ήθελα να σας ρωτήσω αν στο πλαίσιο των διδασκαλιών σας προέκυψε κάποια συζήτηση με τα παιδιά ή αν τελικά η συζήτηση αυτή αναπτύχθηκε μεταξύ των παιδιών. Ναι, προέκυψε συζήτηση μέσα από την ιστορία και κάποιες ερωτήσεις των ηρών. Η συζήτηση εξελίχθηκε μεταξύ των παιδιών. Δεν ήταν δηλαδή μια προκατασκευασμένη συζήτηση, όπου τα παιδιά έθεταν τις απόψεις τους, τις απορίες τους. Ήθελα να ρωτήσω επίσης αν η συζήτηση πραγματοποιήθηκε στην Ολομέλεια των παιδιών ή αν ακολουθήσατε κάποια άλλη διαδικασία. Καταρχάς, προέκυψαν αρκετές συζητήσεις. Θα πω για μία ουσιαστικά που εμείς στο σχεδιασμό είχαμε να γίνει στην Ολομέλεια της τάξης. Όμως στην πορεία θεωρήσαμε πιο σκόπιμο να χωρίσουμε τα παιδιά σε ομάδες, γιατί είδαμε έντονο ενδιαφέρον, επιχειρηματολογία, τα παιδιά άκουγαν και ενδιαφέροντα. Οπότε στην Ολομέλεια θεωρήσαμε ότι κάπου κάποια παιδιά έχαναν το ενδιαφέρον τους. Και αφού ήμασταν 3 φοιτήτριες, χωρίσαμε τα παιδιά σε 3 ομάδες, όπου πια με 4 παιδιά η κάθε ομάδα. Συζητούσαν, υπήρξε έντονη επιχειρηματολογία. Θα πω και για ένα παράδειγμα πιο συγκεκριμένο. Είχαμε τον αγρότη, αν γίνεται από γυναίκες ή από άντρες. Το ένα κοριτσάκι έλεγε μόνο άντρες, γιατί είναι παππούς μου. Δεν γίνεται. Και το άλλη κοπέλα έλεγε μα εγώ έχω δει ότι είναι και κοπέλες και λοιπά και τα λοιπά. Η άλλη επέμενε, κάποια άλλα παιδιά από την ομάδα έλεγαν για κάποια κινούμενα σχέδια που έχουν δει και συνέβαινε και αυτό από κάποια γυναίκα. Γενικά υπήρξε έντονη επιχειρηματολογία και συζήτηση από τα παιδιά. Τα παιδιά θέτανε ερωτήματα το ένα στο άλλο, εξέφραζαν τις απορίες τους. Ναι, και σε κάποια σημεία όταν βλέπαμε ότι η συζήτηση δεν προχωρούσε ή σταματούσε κάπου, εμείς με κάποια έμεσα ερωτήματα παροτρύναμε τα παιδιά για να εξελιχθεί η συζήτηση και να καταλήξουμε ουσιαστικά στον σκοπό μας.